Καλησπέρα. Να καλωσορίσουμε την πρέβεια τον πρώην Υπουργό, βουλευτή και υποψήφιο πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας, Άδωνη Γεωργιάδη. Να του ευχηθούμε καλή επιτυχία. Εδώ είναι το χειροκρότημα. Και καλή δύναμη για τις αρκετές μέρες που απομένουν μέχρι... Άσε το ρυθμίσεις τώρα, σε παρατώ. Βρίσκεται εδώ για μια συνέντευξη στα τοπικά μέσα μαζικής ενημέρωσης και ξέρετε όλοι μέχρι ότι μετά έχουμε συνάντηση του Τζόκο. Οπότε ο Υπουργός είναι στη διάθεσή σας, σαν υποψήφιος πρόεδρος στη διάθεσή σας για ερωτήσεις και με όποια άλλη ιδιότητα θέλετε. Έχει μεγάλη γκάμα. Θα πούμε καλό για τα μέσα, αλλά μετά θέλω να φύγουν τα μέσα και να μην δίνουν και μεταξύ μας. Έτσι γίνεται πάντα. Ναι, να πούμε για μια κουβέντα παραπάνω. Οικογενειακή. Γιατί θέλω να αξιοποιήσω τη διαδικασία για να σας ακούσω κιόλας, όχι μόνο να μιλάω εγώ. Εμένα να ακούτε θέλετε, δεν θέλετε, γιατί είμαι σχεδόν σε όλα τα κανάλια ταυτόχρονα. Οπότε θέμα είναι να ακούσουμε και κάτι από εσάς. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ για την υποδοχή. Όπως ξέρετε, έχουμε την κομματική διαδικασία αυτή της εκλογής αρχηγού στη Νέα Δημοκρατία. Αυτή η διαδικασία εξελίσσεται όπως εξελίσσεται. Εγώ προσπαθώ να γυρίσω όλη την Ελλάδα και να μιλήσω με τα τοπικά μας ελέγχη και να ενημερώσω τον κόσμο για τις θέσεις μου για το όραμά μου για τη Νέα Δημοκρατία και κυρίως για να κάνω αυτή την πολιτική ζήμωση και να δούμε πώς θέλουμε τη Νέα Δημοκρατία και πώς ονειρευόμαστε την Ελλάδα του μέλλοντος. Αυτή η διαδικασία δυστυχώς γίνεται μέσα σε μια δύσκολη, έως πολύ δύσκολη στιγμή για τη χώρα. Κανείς δεν ξέρει που θα είναι η Ελλάδα σε λίγους μήνες. Είναι όλα σκοτεινά και δυσδιάκριτα. Μέσα σε όλα, η κυβέρνηση του κ. Τσίπρα μας προκαλεί και με θέματα που καλύτερα φανταζόταν θα μας προκαλούσε, όπως π.χ. η χθεσινή δήλωση του Υπουργού Παιδείας να επιβητεί τη γενοκτονία του ποντιακού ελληνισμού. Μια δήλωση που κατά τη δική μου γνώμη τον καθιστά απολύτως ακατάλληλο για τη θέση του Υπουργού της Παιδείας. Θα έπρεπε ο κ. Τσίπρας ήδη να έχει ζητήσει την παρέτησή του. Η ανακοίνωση του Μαξίμου ότι είναι προσωπικές απόψεις δεν μπορούν να καλύψουν το άγχος. Εάν ο Υπουργός Παιδείας, ο καθήλυνα αρμόδιος, για να διεθνοποιήσει τη γενοκτονία του ποντιακού ελληνισμού σύμφωνα με την ομόφωνη απόφαση του Βουλής των Ελλήνων, είναι ο πρώτος να αμφισβητεί, ως περιμένω τα ξένα κοινοβούλια, τα ξένα κράτη να ακολουθήσουν αυτό που υποτίθεται ότι θέλει να διεθνοποιήσει η ελληνική πολιτεία. Τι άλλο θα ακολουθήσει άραγε την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ? Τους έχω ικανούς λίγο να μα πούνε ότι η Μακεδονία δεν είναι ελληνική. Κάπως θα βγει η υπουργός του ΣΥΡΙΖΑ το πει αυτό. Λοιπόν, πρέπει η Νέα Δημοκρατία να ανασυνταχθεί όσο γίνεται γρηγορότερα, γιατί από την ισχυρή Νέα Δημοκρατία θα εξαρτηθεί ο χρόνος παραμονής αυτής της κυβερνήσεως στο τιμόνι της χώρας. Και όσο λιγότερο κάτσει αυτή η κυβέρνηση στη χώρα, τόσο καλύτερα για τη χώρα. Είμαι στη διάθεσή σας για κάθε ερώτηση. Είπατε ότι θα αξιοποιήσετε αυτή τη διαδικασία, να μιλήσετε δηλαδή με τα μέλη της Ομοσπονδιακής και τους ανθρώπους της Νέας Δημοκρατίας εδώ. Αυτό αφήνεται ένα υπονοούμενο ότι υπήρχε έλλειμμα στην ενημέρωση από το προηγούμενο διάστημα. Δεν αφήνω κανένα υπονοούμενο. Εγώ δεν αφήνω γενικώς υπονοούμενα, δεν έχω κύκλους και δεν μιλάω μέσω τρίτων. Μ' αρέσουν πάντα οι ευθείες γραμμές. Η Νέα Δημοκρατία εκπροσωπεί ιδεολογικά το καλύτερο κομμάτι της χώρας. Υπό την έννοια ότι οι ιδέες μας έχουν δικαιωθεί σε όλο τον κόσμο και αν δεν έχει γίνει αντιληπτό ακόμα αυτό από το ελληνικό λαό, φυνόμαστε κι εμείς. Έχουμε μερίδιο της ευθύνης γιατί δεν έχουμε καταφέρει να εξηγήσουμε στους Έλληνες ότι δεν υπάρχει κανένας άλλος τρόπος να βρει ο λαός ευημερία πλην της εφαρμογής των ιδεών που προσωπεί στην Ελλάδα η Νέα Δημοκρατία. Ένας από τους λόγους που δεν έχουμε καταφέρει είναι γιατί και μεταξύ μας δεν μιλάμε πάρα πολύ συχνά. Θα μπορούσε κάποιος να πει δεν μιλάμε σχεδόν καθόλου. Ή για να είμαι ακριβής, δεν μιλάμε ποτέ. Αυτό είναι πρόβλημα και πρέπει να αλλάξει. Και σίγουρα ένα από τα προβλήματα που έχει η Νέα Δημοκρατία είναι ότι οι νομαρχιακές επιτροπές και οι τοπικές επιτροπές είναι τελείως απαξιωμένες. Δεν είναι απαξιωμένες από τα στελέχη εδώ. Τα στελέχη εδώ κάνουν το καλύτερο μπορούν. Είναι απαξιωμένες από εμάς τους ίδιους. Εμείς οι ίδιοι δεν τους έχουμε δώσει ρόλο έτσι ώστε να αισθάνονται ότι κάνουν κάτι σπουδαίο και οι τοπικές κοινωνίες να έχουν λόγο
να αγκαλιάζουν αυτές τις επιτροπές. Είναι από τα πρώτα πράγματα που θέλω να αλλάξω αν γίνω αρχηγός Νέα Δημοκρατία. Άλλη ερώτηση. Έχετε κατηγορηθεί μέσω κύκλων, γιατί όπως είπατε και εσείς πριν, μέσω κύκλων πλέον γίνονται όλα, ότι μια ακροδεξιά φωνή που πριν ήταν σε άλλο κόμμα που ασκούσε έντονη αντιπολιτευτική γραμμή στη Νέα Δημοκρατία δεν μπορεί να είναι και ο πρόεδρός της. Έχετε να πείτε κάτι από αυτούς, συμμερίζεστε, διαφωνείτε, διαφωνείτε. Πού ακροδεξιά. Να απαντήσουμε μόνο πατρίδια. Λοιπόν, ακούστε. Καταρχάς, κανένας από τους λιμοψηφίους μου δεν θα τολμούσε να πει κάτι τέτοιο. Αυτό είναι μόνο κουβέντες που κάνουν στα παραπολιτικά ή κάνουν δημοσιογράφοι που είναι ενδιαφέρον να το ρωτήσουν. Να το ρωτάτε. Λόγω που δεν τολμούσε ποτέ να θέσει μια τέτοια ερώτηση στην υποψηφιότητα είναι πάρα πολύ απλός. Δηλαδή, δεν είμαι ακροδεξιός για να είμαι υπουργός υγείας της Νέας Δημοκρατίας. Δεν είμαι ακροδεξιός για να είμαι κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος της Νέας Δημοκρατίας. Δεν είμαι ακροδεξιός για να είμαι βουλευτής Β' Αντών της Νέας Δημοκρατίας. Αλλά ξαφνικά είμαι ακροδεξιός αν δεν θα γίνω αρχηγός της Νέας Δημοκρατίας. Δηλαδή, είμαι δυσυπόστατος. Αυτό δεν γίνεται. Είμαι βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας. Και ήμουν υπουργός της Νέας Δημοκρατίας. Και είμαι κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος της Νέας Δημοκρατίας γιατί δεν είμαι ακροδεξιός. Γιατί η Νέα Δημοκρατία δεν θα μπορούσε να έχει ως ακροδεξιό έναν σε τέτοιες θέσεις. Είμαι όμως δεξιός. Πράγματι αυτό δεν είναι αυτό. Και διεκδικώ για τους δεξιούς αυτής της χώρας το δικαίωμα να λένε ότι είναι δεξιοί με την ίδια υπερηφάνεια που το λένε οι αριστεροί. Δεν λέμε περισσότεροι. Θα τολμούσα να πω ότι θα το δικαιούμασταν και με περισσότεροι, αλλά εν πάση περιπτώσει, αν δεν ανοίξουμε αυτή τη συζήτηση. Πάντως τουλάχιστον την ίδια. Αυτό στην Ελλάδα, όπου 4 εκατομμύρια, 3 εκατομμύρια, 3,5 εκατομμύρια δεξιοί έχουν ένα-δυο που το λένε φωναχτά. Όχι ένα-δυο εκατομμύρια, ένα-δυο αριθμητικά. Καταλαβαίνετε, είναι λίγο προκλητικό. Πράγματι, η ιδεολογική ηγεμονία της αριστεράς θέλει οποιονδήποτε τολμάει να λέει φωναχτά ότι είναι δεξιός, να τον λέει ακροδεξιό. Είναι ένας από τους λόγους που πρέπει να τα συζητήσουμε όλα στη Νέα Δημοκρατία και να πολεμήσουμε σκληρά αυτή την ιδεολογική ηγεμονία. Εγώ για να το κλείσω, όποιος έχει να μου παρουσιάσει κάποια πολιτική μου θέση με κατατάσσει στο φάρμα της ακροδεξιάς, πολύ ευχαριστώ. Το δεξιά υπερτιμίζω, είναι μια ιδεολογία αντικοινοβουλευτική, πιστεύει στον ολοκληρωτισμό, δεν πιστεύει στην ελευθερία του ατόμου. Εγώ είμαι εξαιρετικά κοινοβουλευτικός, συμμετέχω τα 8 χρόνια μου βουλευτής πρώτος σε όλες τις κατηγορίες στη Βουλή. Μ' αρέσει πλήρως η ελευθερία. Δεν έχω ρωτήσει ένα πάνελ ποιος είναι καλεσμένος δίπλα σε μένα, σε αντίθεση με μένα που μου έχουν κάνει εμπάργκο οι δημοκράτες. Δεν έχω κάψει το μαγαζί κανενός, είναι ένα στοιχείο της ακροδεξιάς στην Ιδία. Αντί μου κάψει το μαγαζί 16 φορές. Πιστεύω στην ελευθερία του ανθρώπου και στη δημοκρατία. Άρα δεν μπορώ να είμαι ακροδεξιός. Πολύ απλά. Άλλη ερώτηση. Να ρωτήσω κι εγώ ένα Να ρωτήσω, δεν υπάρχει ερώτηση. Είναι 4 οι διεκδικητές για την Προεδρία της Νέας Δημοκρατίας. Παίρνουμε το σενάριο ότι δεν περνάτε στο δεύτερο γύρο. Ποια θα είναι η θέση σας? Γιατί να πάρουμε ένα τόσο απεσιόδοξο σενάριο? Ας πάρουμε το σενάριο και κερδίζω τον πρώτο γύρο. Δεν γίνεται έτσι κουβέντα. Να πω αυτό ότι η ιστορία δεν γράφεται με το εάν. Εγώ είμαι αυτή τη στιγμή στην κούρσα, γυρίζω όλη την Ελλάδα. Υπάρχουν κάποιες δημοσκοπήσεις όμως. Καλά, δεν δίνουμε θετική απάντηση. Ακούστηκε. Όχι, όχι, δεν έχω αντίρρηση να απαντήσω. Εγώ δεν κρίνω. Έχω δει μια δημοσκόπηση της Opinion που δίνει σε μένα 6 νομίζω, στον κύριο Τσιτσικό 12 και στον κύριο Μητσοτάκη 11 και στον κύριο Μεμαράκη 58. Την Κυριακή ήταν μια δημοσκόπηση της ΥΒΟΣ που έδωσε τον κύριο Μεμαράκη 38, στον κύριο Τσιτσικό 31. Και σε μένα είναι 8. Αφήστε με. Ποια από τις δύο σωστή? Μπορεί να ισχύει ταυτόχρονα το 58-12 και το 38-31. Άρα κάτι περίεργο στις δημοσκοπήσεις. Άρα δεν αφήνω την δημοσκοπή να ασχοληθούμε με την κάλπη. Λοιπόν, το 2015 είναι μια πολύ κακή χρονιά για τις δημοσκοπήσεις. Εμένα δεν μου αρέσει η δημοσιολογία και τα έχω φέρει. Πάντως, εξ αντικειμένου, είναι μια πολύ κακή χρονιά για τις δημοσκοπήσεις. Τις εκλογές του Ιανουαρίου βγάλαν διαφορά Νέας Δημοκρατίας ΣΥΡΙΖΑ 16 μονάδες. Ήταν η μισή. Μετά το δημοψήφισμα το βγάζαν ντέρμπι. Ήταν 26 μονάδες διαφορά. Ξέρετε, στην επιστήμη της στατιστικής, στατιστικό λάθος 26 μονάδων δεν υπάρχει. Στις τελευταίες εκλογές ήταν ντέρμπι. Ήταν 7,5 μονάδες.
Πάλι στην επιστήμη της στατιστικής, το 7,5 μονάδες δεν δικαιολογείται. Χθες έβλεπα τους Τούρκους δημοσκόπους που κλαίγανε όλοι μαζί όσοι είναι Τούρκ, γιατί λέει, δεν κατάφεραν να προβλέψουν το εκλογικό αποτέλεσμα στην Τουρκία. Για να δείτε ότι δεν λέω ότι είναι η δική μας αυτή που θα να κάνουμε παιχνίδια, αλλά είναι ένα πρόβλημα γενικώς. Ζούμε πιστεύω σε μια περίεργη εποχή. Ο κόσμος ίσως και να τρολάρει τις δημοσκοπήσεις. Το τρολάρει ένα ρήμα του διαδικτύου σύγχρονο, νεολογισμούς. Εγώ ξέρετε, χθες ήμουν στα Γιάννενα. Νομίζω έκανα στα Γιάννενα τη μεγαλύτερη πολιτική συγκέντρωση Νέα Δημοκρατία που έχει γίνει τα τελευταία 20 χρόνια. Είμαι πολύ περήφανο γι' αυτό. Δεν το περίμενα, θέλω να είμαι ειλικρινής. Φαντάζομαι ότι έχετε δει τις σχετικές φωτογραφίες και έχετε δει τα σχετικά ρεπορτάζ του υπηρετικού τύπου. Έγινε σεισμός. Τώρα, αν ο σεισμός είναι 3, χαίρομαι μερικές δημοσκοπήσεις με βγάζουν πάνω από το όριο εκλογής στη Βουλή και δεν θα χρειαστεί να παραδώσω και την τέρα. Εντάξει, πάμε παρακάτω. Θα ψηφίσει ο κόμμα στις 22 Νοεμβρίου. Όταν ψηφίσει ο κόμμα θα σας πω και τι μπορείτε να κάνω. Εγώ είμαι ο πρώτος που θα σεβαστώ το όποιο αποτέλεσμα. Μ' αρέσει η εκλογική διαδικασία. Είναι μια γιορτή για μένα και την είδα από την πρώτη μέρα θετικά. Είναι μια ευκαιρία να μιλήσω. Είναι ο λόγος που διαφωνώ πάρα πολύ με τη στάση του Βαγγέλη Μεμαράκη να αρνείται την τηλεμαχία. Και με τη στάση του Αποστόλου του Τζικώστα να κρύβεται πίσω από τον Βαγγέλη Μεμαράκη. Και να πω γιατί διαφωνώ, και μπορεί και μερικοί θα πούμε τώρα έχετε διαφωνία μαζί μου και να λέτε δεν πρέπει να γίνει τηλεμαχία. Ακούστε λοιπόν ποιο είναι το βασικό επιχείρημα. Είμαστε 4 υποψήφοι. Ο καθένας μας έχει μια ιδέα για το πώς οραματίζεται τη Νέα Δημοκρατία. Και εσείς ο καθένας μπορεί να έχει μια ιδέα για το πώς οραματίζεται τη Νέα Δημοκρατία. Δεν σας αξίζει πριν ψηφίσετε να ξέρετε ποιος από τους 4 είναι πιο κοντά στη δική σας ιδέα. Τέτοια μουλοχτή, όπως γράφει ο Γιάννης Μελιτέρης σήμερα στα Νέα, εκλογική διαδικασία δεν πρέπει να έχει ξαναγίνει στον δυτικό κόσμο. Μπορεί να γίνει σε ορισμένα κράτη της Αφρικής, αλλά δεν είμαι σίγουρο ότι και στην Αφρική πιστεύω κάπου οι υποψήφοι βρίσκονται και συζητούν. Ελπίζω τελικά να γίνει και στη δική μας διαδικασία. Είναι πολύ άσχημο για τη Νέα Δημοκρατία. Όχι για μένα. Εγώ παραλαμβάνω ότι δεν θα δημιουργήσω το παραμικρό πρόβλημα. Ούτε θα δημιουργήσω το αποτέλεσμα, τίποτα από όλα αυτά. Το λέω για προκαταβολικά επιφανία ότι αφήνει το ίδιο συζητούν. Φοβάμαι όμως ότι αν δεν μπορέσουμε να κάνουμε τη διαδικασία όπως πρέπει και όπως εκτελήσεται σε κάποια μορφή παροδία, θα υπάρχει πολύ χαμηλή συμμετοχή και ο επόμενος αρχηγός δεν θα έχει την επαρκή πολιτική νοημοποίηση που πρέπει να έχει να ανατάξει τη Νέα Δημοκρατία. Και αυτό θα είναι κρίμα για τη Νέα Δημοκρατία. Δεν πρέπει να αφήσουμε αυτή την ευκαιρία αυτή τη ωραία δημοκρατική γιορτή να πάει χαμένη και να μην συζητήσουμε για το ποια Νέα Δημοκρατία θέλουμε. Και ας βγει ο καλύτερος ή όποιος θέλει ο επόμενος να πάρει περίπτωση. Ποιες διαφορές θα έχει μια Νέα Δημοκρατία με αρχηγό τον Άδωνη Γεωργιάδη με τη Νέα Δημοκρατία που ήταν αρχηγός ο Αντώνης Σαμαράς, ως προς την εφαρμογή της πολιτικής? Πολύ ωραία. Άριστα. Θα πω ο Αντώνης Σαμαράς, και εγώ δεν κρύβω τα λόγια μου, ήταν σε εξαιρετικό πρωθυπουργός. Εγώ το θεωρώ ένα από τους καλύτερους πρωθυπουργούς που υπάρχει στις δεκαετίες. Πήρε τη χώρα στο χείλος του γκρεμού και την παρέδωσε σε σταθερή κατάσταση στον Τσίπρα. Απέχουσα 90 μέρες από το 60 μέρες από τις αγορές. Δυστυχώς ο Τσίπρας δεν μπορούσε να κάνει το ίδιο και έχει φέρει τη χώρα στο χάος που είναι σήμερα, χωρίς να ξέρει κανένα που θα είναι η χώρα σε 6 μήνες από σήμερα. Είναι πολύ φυσιολογικό όμως ο Αντώνης Σαμαράς, παραλαμβάνοντας τη χώρα σε αυτήν την κατάσταση, να μην προλάβει να ασχοληθεί με το κόμμα κατά τον τρόπο που θα ήθελε. Γιατί? Γιατί την πρώτη μέρα που εξελέγει αρχηγός, εξελέγει περισσότερο τον Νοέμβριο του 9, από τον Μάιο του 10 η Ελλάδα χρεοκόπησε. Άρα μπήκε σε έναν αγώνα δρόμου για να κρατήσει τη χώρα όρθια. Και καλώς η προτεραιότητά του ήταν να μείνει η χώρα όρθια. Τώρα, ο Άδωνης Γεωργιάδης θα εκλεγεί αρχηγός, αυτό που θέλει να κάνει, αν έχει τον χρόνο, να ανατάξει πρώτα τη Νέα Δημοκρατία. Να γίνει η Νέα Δημοκρατία ένα σύγχρονο ευρωπαϊκό κόμμα, στο οποίο τα κομματικά όργανα θα λειτουργούν, θα έχουν εσωτερική δημοκρατία, θα συζητάμε συχνά μεταξύ μας και θα παρασπιζόμαστε με πάθος ιδέες μας στην κοινωνία. Όπως την εφαρμογή της πολιτικής που με ρωτήσατε, θα προσπαθήσω, αν τα καταφέρω, δεν είναι εύκολο, γιατί είπα ότι ο Μάρτινας είναι πολύ καλός υπουργός, να ολοκληρώσω τις μεταρρυθμίσεις με ακόμα μεγαλύτερη ταχύτητα από ό,τι το έκανε η προηγούμενη δική μας κυβέρνηση. Λέω δεν είναι εύκολο γιατί ό,τι και να μου λέτε και ό,τι και να μου πείτε για το εκλογικό αποτέλεσμα, είμαι πολύ περήφανο την κυβέρνηση του Αντώνη Σαμαρά. Έκανε πολύ καλά τη δουλειά της με τα λάθη που όλοι κάνουμε όταν δρούμε. Ευχαριστώ. Και ένα τελευταίο, αν δεν έχετε κάτι άλλο, ακόμα το τελευταίο διάστημα κάποια δημοσιεύματα μάλλον βλέπουμε ότι οι συνταγματολόγοι λένε ότι ο Απόστολος της Τζικώστα, σε περίπτωση που εκλεγεί, δεν θα μπορέσει να πάρει εντολή στην αρχική κυβέρνηση.
Ακούστε. Τι να τον κάνουμε αυτό. Αυτό που λένε συνταγματολόγοι είναι ότι δεν μπορεί να πάρει απευθεία την εντολή. Εγώ δεν είμαι συνταγματολόγος. Πιθανόν να είναι και έτσι. Δεν νομίζω ότι αυτό είναι το μείζον, ξέρετε. Δεν θα είμαι ειλικρινής. Γιατί δεν είναι το μείζον. Ας υποθέτω ότι έχει εκλεγεί αρχηγός της Νέας Δημοκρατίας ο Αποστόλης Τζιγκώστας. Και κερδίζει τις εκλογές. Αυτή είναι η Νέα Δημοκρατία. Θα υπάρξει σοβαρά κάποιος που θα πει αμφισβητώ το δικαίωμά του να γίνει πρωθυπουργός και να πάρει την εντολή κάποιος άλλος, τότε θα γίνει πρωθυπουργός ο Απόστολος Τζιγκώστας. Για να μην χάνουμε χρόνο στα διαδικαστικά ζητήματα. Για μένα το μείζον δεν είναι τι θα γίνει αν κερδίσει η Νέα Δημοκρατία με αρχηγό του Απόστολου Τζιγκώστα. Είναι αν θα φτάσει η Νέα Δημοκρατία να κερδίσει με αρχηγό του Απόστολου Τζιγκώστα. Και δεν το λέω για να το υποτιμήσω, δεν υποτιμώ κανένα από του υποψηφίου. Αλλά γιατί μέχρι στιγμής επαρκής απάντηση στο πρόβλημα του ότι δεν είναι βουλευτής δεν έχει δοθεί. Ελπίζω ότι μέχρι τις 22 Νοεμβρίου θα δοθεί μια τέτοια επαρκής απάντηση. Εντάξει, ευχαριστώ πάρα πολύ.